Θέλουν μια περιφέρεια απόλυτα ελεγχόμενη, απολύτως απούσα από την καθημερινότητα των πολιτών. Μια περιφέρεια που μπαζώνει κάθε ρέμα, που τσιμεντώνει κάθε ελεύθερο χώρο. Όλο αυτό το νερό που πέφτει φεύγει κατευθείαν στο Κηφισό και μετά πλημμυρίζει και έρχεται πίσω σε εμάς. Κανένα κονδύλι, κανένα σχεδιασμός. Η Μαριάννα στην προηγούμενη θητεία της έθεσε τέτοια θέματα στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Και βέβαια ζούμε και σε μια περιφέρεια που το 15% του πληθυσμού της βρίσκεται σε κίνδυνο φτώχειας και κοινωνικού αποκλεισμού. Αυτές είναι πολιτικές που πρέπει να μπουν στην ατζέντα, γιατί αφορούν τη ζωή μας. 4 χρόνια τώρα παλεύουμε και μέσα στο Συμβούλιο και έξω από αυτό στην πλευρά των κινημάτων, κατοίκων, των που πλήττονται περισσότερο από τις οικονομικές και κοινωνικές κρίσεις που έχουν χτυπήσει την Αττική και τη χώρα. Πρέπει να υπάρχει η ανυπότακτη Αττική εκεί μέσα. Έχουμε μεγάλες μάχες να δώσουμε και πιστεύουμε ειλικρινά ότι μπορούμε να κερδίσουμε και σε πολλές από αυτές. Καλή δύναμη, Μαριάννα.